Τι έχουμε εδώ, άλλο έναν Μπάμπη θα πάρουμε στο τηλέφωνο. Οκ, η γραμμή έρχεται. Οκ, έτοιμος. Αν η προσοχή, λέει ο Μπάμπης, είναι, λέει, αθυρόστομος. Ναι, παρακαλώ τον Μπάμπη. Ο ίδιος. Μπάμπη, χρόνια πολλά. Σου τηλεφωνούμε από τον Kiss FM. Προσοχή, είμαστε στον αέρα, μας ακούει όλη η Ελλάδα. Και επειδή ένας φίλος έχει στείλει ένα γράμμα εδώ και είπε να σου τηλεφωνήσουμε, λέει: πες το από την αρχή ότι είμαστε στον αέρα, γιατί αυτός, λέει, το στόμα του είναι λιγάκι αυτό. Καλά έκανε και αυτό. Μπράβο. Λοιπόν, χρόνια πολλά καταρχήν. Θα σου πούμε το εξής: χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Το γράμμα που ήρθε. Σκάστε. Ήρθε από τον Βασίλη. Το περίμενα. Λέει λοιπόν, σε παρακαλώ, πάρε τηλέφωνο. Έχει, λέει, 2 τηλέφωνα. Ο φίλος μου είναι πλούσιος καπιταλιστής. Δεν έχω δει ποτέ φτωχό καπιταλιστή. Προσοχή, λέει, επειδή ο Μπάμπης είναι ελαφρώς αθυρόστομος, βρωμόστομος του κερατά. Έτσι λέει. Τόνισε του ότι είμαστε στον αέρα διαφορετικά κτλ. Βάλτε το φανκ φαινόμενα. Από τον άλλο. Άμα σηκώσει, λέει, το τηλέφωνο, ποιο άλλο, λέει, η μαμά του, ζήτα τον ως Φιφινάκι. Έτσι σε λένε, αγόρι μου. Ψινάκι. Α, ψινάκι. Γιατί έτσι, αγόρι μου? Μερικές φορές με φώναζε τη μάρα μου. Μάλιστα. Πόσο χρόνο είσαι? Πόσο χρόνο είσαι? 26. Οκ, ψινάκι. Έτοιμη λοιπόν η κρεμούλας και τα λοιπά. 16 χρονών γαϊδούρι, λέει. Γαϊδούρι, 16 χρονών είσαι? 16, 26. Τότε γιατί μου γράφει 26 αυτός εδώ, 16? Δεν ξέρω. Και εμένα μου ακούει για 26, μη σου πω για 36. Να φάει, λέει. Μάλιστα. Λέει και μια άλλη λέξη, αυτή που λένε όλοι οι Έλληνες μεταξύ τους. Δεν κάνει να την πούμε, τη λέξη μαλάκα, δεν λαμβάνω. Αν έχεις απορία, λέει, οτιδήποτε πάραμε και τα λοιπά. Χρόνια πολλά. Και είμαστε έτοιμοι να παίξουμε φαν φαινόμενα. Πού το αφιερώνεις? Φυσικά στο Βασίλη, σε όλους τους φίλους και στο δικό σας τον Κώστα εκεί το πετάσει. Και σε όλους, τέλος. Thank you. Χρόνια πολλά. Έγινε, ευχαριστώ. Bye. Yeah.